Proton therapy is innovative, safe, and effective, especially for tumors located near sensitive structures. Above all, it is a cancer treatment that is offered by only a few centers in the world and requires skilled physicians. One of them is Dr. Thanasis Bakatsounis in the Bavarian metropolis Munich. In this interview, he speaks about his daily fight against cancer by means of highly sophisticated technology. Ασκώ την ιατρική σχεδόν 30 χρόνια και εργάζομαι αποκλειστικά στην θεραπεία του καρκίνου. Η ειδικότητά μου είναι ακτινοθεραπευτής ογκολόγος και τον τελευταίο καιρό ασχολούμαι με την θεραπευτική αντιμετώπιση του καρκίνου με την τεχνολογία των πρωτονίων. Η τεχνολογία των πρωτονίων είναι κάτι που με έχει συναρπάσει γιατί μπορεί και δίνει λύσεις σε πολλά δύσκολα κλινικά προβλήματα και ενδείκνυται ουσιαστικά στην θεραπεία, για την θεραπεία δύσκολων καρκίνων, όγκων που βρίσκονται σε δύσκολη θέση και εννοώ κοντά σε ευαίσθητα όργανα και σε ευαίσθητες δομές του σώματος. Το πλεονέκτημα των πρωτονίων, της ακτινοβολίας με πρωτόνια, είναι ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε το βάθος διείσδυσης της ακτινοβολίας αυτής, η οποία είναι σωματιδιακή, ούτως ώστε, όπως φαίνεται εδώ στο παράδειγμα, να μην χτυπήσουμε τα υγιή όργανα, για παράδειγμα το λεπτό έντερο ή τους νεφρούς. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να χορηγήσουμε πολύ ψηλές δόσεις στον όγκο και να τον καταστρέψουμε χωρίς να έχουμε σημαντικές παρενέργειες ή και καθόλου παρενέργειες από την ακτινοθεραπεία. Θα αναφερθώ σε ορισμένα κλινικά παραδείγματα. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι οι όγκοι της βάσης του κρανίου, όπως σε αυτό το νεαρό άτομο, στο οποίο έχει διηθήσει, έχει προσβάλει ο όγκος το οστό και το έχει εν μέρει καταστρέψει. Πρόκειται για ένα χόρδωμα της βάσης του κρανίου, το οποίο δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί χειρουργικά, μπορεί φυσικά να αφαιρεθεί μόνο ένα μέρος του όγκου, λόγω της ανατομικής θέσης του όγκου είναι δύσκολο να αφαιρεθεί ή αδύνατο να αφαιρεθεί ολόκληρος όγκος, και επειδή ο όγκος αυτός είναι ανθεκτικός στις ακτινοβολίες χρειάζεται ψηλές δόσεις και αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει μόνο με πρωτόνια, διότι η κλασική ακτινοβολία περνάει μέσα από τον όγκο και χτυπάει και άλλα ευαίσθητα όργανα και έτσι δεν μπορεί να χορηγηθεί ψηλή δόση. Κλασικό παράδειγμα είναι το μυελοβλάστομα της παιδικής ηλικίας, ένας σπάνιος όγκος, εμφανίζεται συνήθως στην παρεγκεφαλίδα, στο πίσω μέρος του εγκεφάλου δηλαδή, και μπορεί να κάνει μεταστάσεις, κάνει πολύ συχνές μεταστάσεις στον μέσω του εγκεφαλονοτιαίου υγρού, στον νοτιαίο σωλήνα. Σε αυτά τα νεαρά άτομα, τα παιδιά κυρίως, πρέπει να ακτινοβοληθεί όλη αυτή η περιοχή. Και με την κλασική ακτινοβολία χτυπούμε συνήθως και υγιή όργανα, όπως την καρδιά, το σηκώτη, το έντερο, κάτι που φυσικά είναι επιβλαβές για το παιδί. Με τα πρωτόνια μπορούμε να χτυπήσουμε μόνο το στόχο μας, χωρίς να χτυπήσουμε τα υγιή όργανα. Μερικές φορές έχουμε να κάνουμε με όγκους οι οποίοι μεγαλώνουν αργά, δεν κάνουν μεταστάσεις, αλλά λόγω της θέσης τους, της ανατομικής εντόπισης σε όργανα που είναι σημαντικά, όπως το παράδειγμα αυτό στο μάτι, και οι οποίοι μπορούν να θεραπευτούν μόνο με ακροτηριαστικές επεμβάσεις, χειρουργικές επεμβάσεις, μπορούμε να προσφέρουμε μια εναλλακτική θεραπευτική λύση. Και εφόσον η ακτινοθεραπεία με πρωτόνια μπορεί να κάνει τα δύσκολα, μπορεί να κάνει φυσικά και τα εύκολα και να θεραπεύσει καρκίνους
καθημερινούς, όπως τον καρκίνο του προστάτη, όπως το συγκεκριμένο παράδειγμα που πρέπει να ακτινοβοληθούν εκτός από τον προστάτη και οι λεμφαδένες της πιέλου. Και όπως βλέπουμε εδώ πάλι δεν δέχεται ακτινοβολία το λεπτό έντερο, κάτι που είναι ανέφικτο με την κλασική ακτινοβολία με τα φωτόνια. Cancer treatment is undoubtedly not an easy task, but if you are in safe hands, life is beautiful, as it should be.